Θα περίμενα από τον Δήμαρχο να έχει ανακοινώσεις, γιατί έχουν περάσει αρκετές μέρες. Έχουμε σημαντικά γεγονότα τα οποία έχουν γίνει από την τελευταία φορά που συνεδρίασε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Καταρχάς, Δήμαρχέ μου, έχουμε καινούργια κυβέρνηση, έχουμε καινούριο Πρωθυπουργό. Ο κύριος Παπαδόπουλος δεν ήταν εύστοχος στην προεκλογική του εκτίμηση. Έπεσε πάρα πολύ έξω, έπεσε 10 ολόκληρες μονάδες. Τώρα γιατί το έκανες αυτό? Ωστόσο, για να δείξω το μέγεθος των πόντων. Ωστόσο, εγώ θέλω να συγχαρώ τους 4 βουλευτές του νομού, να τους ευχηθώ καλή δύναμη, καλή επιτυχία στο έργο τους και με την ελπίδα ότι η τετραετία αυτή θα είναι καλύτερη για τον νομό και για την Ορεστιάδα, που θέλω να κάνω μια επισήμανση ότι η Ορεστιάδα εκπροσωπήθηκε μόνο από 3 υποψηφίους στους 54 που διεκδίκησαν το σταυρό μας και το θεωρώ ότι ήταν έλλειμμα. Και μάλιστα οι 2 από τους 3 πολύ μικρών κομμάτων. Δηλώνω ότι δεν έκανα αίτηση για καμιά θέση γραμματέα ειδικού ή γενικού για τους άσπονδους φίλους μου. Παραμένω στην αυτοδιοίκηση και μάλιστα σε μια ευρεία αυτοδιοίκηση που πιστεύω ότι το 2010 του χρόνου θα είμαστε με νέα μορφή. Και θέλω να κάνω μερικές παρατηρήσεις, κύριε Δήμαρχε, ότι επίσης σε αυτή την περίοδο είχαμε και τον θάνατο του Μητροπολίτη μας, του Νικηφόρου. Να κάνω μια καλοπροαίρετη επισήμανση, παρατήρηση. Ενώ στην νεκρόσιμη ακολουθία είδα ότι ιδιωτικό κανάλι το μετέδωσε, εμείς για μία ακόμη φορά με τη δημοτική μας τηλεόραση είμαστε απόντες σε έναν Μητροπολίτη ο οποίος προσέφερε αρκετά, θα έλεγα και πάρα πολλά σε αυτόν τον τόπο, και νομίζω ότι θα μπορούσαμε να θέσουμε την δημοτική τηλεόραση στη διάθεση αυτής της νεκρόσιμης ακολουθίας, έτσι ώστε πάρα πολλοί δημότες μας να την παρακολουθήσουν αφού δεν μπορούσαν να πάνε στο δημότικο. Σε αυτή την περίοδο είχαμε επίσης και εκλογή νέου Μητροπολίτη, του κυρίου Δαμασκηνού. Επίσης θέλω να κάνω μία επισήμανση ότι, κύριε Δήμαρχε, στείλατε μία επιστολή ή, αν θέλετε καλύτερα, μία επιστολή σας είδε το φως της δημοσιότητας σχετικά με την επίκλησή σας ή την παράκλησή σας προς τον Αρχιεπίσκοπο και στην Ιερά Σύνοδο ο καινούριος Μητροπολίτης να έχει τοπικά χαρακτηριστικά. Κατά την εκτίμησή μου θα ήταν σημαντική αυτή η επιστολή αν ήταν απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου και όχι επιστολή ιδιωτική. Αλλά πέρα από αυτήν, την οποία δεν τη σχολιάσω, μου κάνει εντύπωση ότι σε αυτή την επιστολή η Μελάνη ακόμη δεν στέγνωσε όταν ζητούσατε ο καινούριος Μητροπολίτης να έχει τοπικά χαρακτηριστικά. Ήσασταν ο πρώτος που τρέξατε μάλιστα από την Κύπρο, αλλάζοντας και τα ειστήριά σας, για να ασπαστείτε τη δεξιά του καινούριου Μητροπολίτη. Και λέω τώρα, τη μία μέρα ζητάτε το ένα, η Ιερά Σύνοδος βγάζει κάτι άλλο, επιλέγει κάτι άλλο. Εγώ προσωπικά, επειδή δεν θέλω άλλοι να κατέβονται στα δικά μου, και εγώ δεν θα ήθελα ποτέ να ανακατευτώ στα δικά τους, έστω τουλάχιστον να αντιλαμβάνω την πολιτική. Λέω, εάν αυτό δεν αποτελεί υποκρισία ή, αν θέλετε, υποκριτική στάση, τότε είναι θεσμική υποχρέωση να σεβαστούμε όποιον διαλέξει πώς να την χαρακτηρίσω. Κύριε Πρόεδρε, νομίζω ότι τελευταία με την καινούρια Βουλή να είδατε τις συμπεριφορές του Προέδρου του κ. Πετσάλνικου και πιστεύω ότι θα σας βοηθήσει αν παρακολουθείτε αυτά τα συμβούλια. Και εσάς θα σας βοηθήσει. Εσάς θα σας βοηθήσει που δεν ξέρετε πού βρίσκεστε. Είσαστε εκτός. Παρακαλώ, αφαιρείτε ο λόγος. Ο κύριος Λίτρας έχει το λόγο. Προσωπικές επιθέσεις δεν θα γίνουν ανεκτές βάσει του κανονισμού του ισχύοντος. Ο κύριος Λίτρας. Βάσει του κανονισμού. Δεν μας πείτε για τη Βουλή τώρα. Βάσει του κανονισμού. Η Βουλή ξέρει τι κάνει και το τοπικό συμβούλιο ξέρει τι κάνει. Ο κύριος Λίτρας έχει το λόγο. Δεν μπορείτε να διακόπτετε βάσει του κανονισμού. Δεν μπορείτε να διακόπτετε τον ομιλητή. Δεν έχετε το δικαίωμα να διακόπτετε τον ομιλητή. Τελείως κλείστο. Ο κύριος Λίτρας έχει το λόγο. Ο κύριος Λίτρας. Αυτά είναι σεβαστός είστε, αλλά ο κανονισμός είναι υπερπάντων. Δεν προϋποθέτει. Παρακαλώ, δεν θα κάνω διάλογο μαζί σας. Δεν προβλέπεται διάλογος.
Οι προσωπικές επιθέσεις απαγορεύονται. Το γνωρίζετε. Είστε δημοτικός σύμβουλος πάρα πολλά χρόνια για να σας πω εγώ. Πείτε μου σε ποιο σημείο αναφέρει ο κανονισμός. Σας παρακαλώ διαβάστε τον κανονισμό. Θα σας το διαβάσω. Όχι, τώρα... Θα σας κάνω τα μαθήματα που χρειάζεστε. Ο κύριος Λίτρας έχει το λόγο. Τώρα θα μας διαβάσει τον κανονισμό που λέει... Δεν θα πείτε εσείς τώρα και ύστερα. Δεν επιτρέπεται όμως να το σας παρακαλώ να διαβάσετε τώρα... Το γνωρίζετε. Να διαβάσετε τώρα... Γιουρανόβιτ Κούρια, εσείς έχετε τα φόντα δικαστή σε τέτοια θέματα διότι είστε εμπειρότατος. Έχετε υποχρέωση να διαβάσετε... Έχω υποχρέωση και θα την εκτελέσω. Παρακαλώ. Τώρα, και να πείτε σε το τώρα θα τα κάνετε αλλού. Παρακαλώ, ο κύριος Λίτρας έχει το λόγο. Μας σοβαρολογείτε. Διακόπτεται βιαίως ο ομιλητής. Ο κύριος Λίτρας, παρακαλώ. Προσωπικές επιθέσεις δεν επιτρέπει ο κανονισμός. Να μην διακόπτεται τον ομιλητή. Διακόπτει το Προεδρείο όταν υποπίπτουμε σε προσωπικές επιθέσεις. Δεν σας είναι ευχάριστος. Αν δεν σας είναι ευχαριστός... Μου είστε πολύ ευχάριστος, πάνω απ' όλα ευχάριστος μου είναι ο κανονισμός. Το ξέρετε. Το ξέρετε τον κανονισμό καταρχάς. Σας παρακαλώ, είστε καθηγητής τώρα. Καθηγητής κανονισμού είστε. Αυτό θα το κάνετε στην προσωπική σας. Είσαστε Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Λίτρας έχει το λόγο. Ο κύριος Λίτρας έχει το λόγο.